επιβραβεύτηκαμε για όλη την προσπάθεια όλη της χρονιάς. Μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια, ξεκινώντας πριν 4 χρόνια μαζί με τη διοίκηση του Νίκου Χριστοδούλου και μετά με τη διοίκηση του Ηλία Σπύρου. Καταφέραμε αυτήν την ομάδα να κάνουμε αχτύπητη και να γίνει μια τρομερή ομάδα στο Κυπριακό Βόλεϊ, στο γυναικείο Κυπριακό Βόλεϊ. Ο αθλητισμός προσφέρει συναισθήματα που δεν μπορεί να βρει πουθενά αλλού και είναι αυτά τα συναισθήματα που μένουν στις καρδιές μας και στη μνήμη μας για χρόνια πολλά. Εντάξει, of course I'm the happiest in the world, not just today but every day with this team since 3 years and one more time, third time we win this championship and we had an amazing season all together. It's always amazing because you are around people who you care and who care of you, and it's just a perfect experience, and I'm really glad that I had these 3 years here and it's amazing. Έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά από τη διοίκηση και από το προπονητικό team και πιστεύω ότι το κλίμα της ομάδας βοήθησε πάρα πολύ στο να δημιουργηθεί, να χτιστεί αυτή η ομάδα και να καταφέρει για 3 συνεχόμενα χρόνια να είναι στη κορυφή. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο μας και το Διοικητικό Συμβούλιο για ό,τι πρόσφερα σε αυτήν την ομάδα. Είναι η πρώτη μου χρονιά στην πρώτη ομάδα και είναι κάτι εντάξει και στις πιο καλές και στις άλλες κατηγορίες παίρναμε τα πρωταθλήματα, αλλά πιστεύω ότι είναι κάτι που μας άξιζε γιατί από την αρχή της σεζόν το παλεύαμε σκληρά και στις προπονήσεις κάναμε πολύ σκληρή προπόνηση. 3 χρόνια αυτή η διοίκηση του κ. Ηλία Σπύρου κατάφερε να πάρει 8 τίτλους και 5 κέννατος. Είναι σημαντικά, σε ένα σημαντικό κατόρθωμα αυτό. Ελπίζουμε να συνεχίσει ο Απόλλωνας και στα επόμενα χρόνια να είναι πρωταγωνιστής. Όπως έχουμε πει και προηγουμένως, πήραμε 8 τίτλους με τον Γιάννη. Έπεται ακόμα ένα στην τρίτη, τελικός κυπέλλου με την ΑΕΛ. Ελπίζουμε να τους κάνουμε 9. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τα μέλη του Συμβουλίου που δεν χάνουν τα παιχνίδια και είναι πάνω στην κερκίδα. Διότι οι παίκτριες και η ομάδα περιμένει να δει κόσμο, να δει αυτούς τους ανθρώπους να στηρίζουν αυτήν την ομάδα. Εγώ θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω τον προπονητή και την ομάδα για την χαρά που μας έδωσε φέτος, αλλά και για τα τελευταία 3 χρόνια που έχει κάνει μια ομάδα η οποία είναι η βιτρίνα του γυναικείου βόλεϊ. Τελειώνοντας, ήθελα να ευχαριστήσω πάνω απ' όλα τις παίκτες μου για αυτό το πρωτάθλημα φέτος και όσοι ήταν και τα προηγούμενα μαζί μας. Φανταστικές και στους παίκτες και στους χαρακτήρες. Είναι απίστευτο η χημεία που έχει αυτή η ομάδα. Από εκεί και πέρα, σίγουρα τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μας, τη διοίκηση μας, τους εφόρους μας, τους βοηθούς μου, τους φυσιογραφιστές, τους γιατρούς, τους μασέρ, τους πάντες που ήταν κάθε μέρα εδώ και περνούσαμε ώρες σε αυτό το γήπεδο. Τον κόσμο μας που είναι εδώ.